Και αρχίζει ο αγώνας. Η μπάλα βρίσκεται στο δεξιό μέρος. Την έχουνε το boys είναι. Όπως και την προηγούμενη φορά. Βλέπουμε ότι είναι τα πιο κινητικά μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ένας σκοτωμός εκεί πέρα. Ένας σκοτωμός πραγματικά. Τα του Μπότζι έχουν την μπάλα. Χάνε την μπάλα στη μέση του γηπέδου. Άγρια τα μαρκαρίσματα. Σκοτωμός. Γίνονται και φάουλ. Δεν πειράζει. Ο διαιτητής δίνει πλεονέκτημα. Συνεχίζουν με την μπάλα. Μολύρο του Μπότζι. Τώρα Μολύρο πάλι του Μπότζι. Πάλι Μολύρο πάλι του Μπότζι. Χαμός θα γίνει σήμερα. Δεν βλέπω να μπαίνει γκολ όμως. Η μπάλα βρίσκεται στην περιοχή των Μολύρων. Και πάμε για τον γκολ. Βγαίνει ο τερματοφύλακας. Εκεί πρέπει να έχει καθαρίσει τη φάση. Η μπάλα είναι ακόμα στη μικρή περιοχή. Ο τερματοφύλακας προσπαθεί να διώξει. Έχουν γίνει ένα μπουλούκι. Δεν βλέπω να μπαίνει γκολ σήμερα. Οι φίλαθλοι περιμένουν να μπει το γκολ για να πανηγυρίσουν. Η μπάλα χάθηκε, παιδιά, αυτό ήτανε. Δεν θα δούμε γκολάκι σήμερα. Ναι, κάποιος έχει την μπάλα, ναι. Είναι να του πω ο επιθετικός τους. Νάτος. Είναι ο Λάρης, ναι. Όχι, παραλίγο να βάλει τον γκολ. Δεν ήταν ο Λάρης, ήταν ο Χάρης. Είναι στο κέντρο η μπάλα. Ετοιμάζουν δεύτερη αντεπίθεση. Τα Μολύρο δεν έχουν ακουμπήσει στην αντίπαλη περιοχή καθόλου ακόμα. Ναι. Παρακαλώ να εμφανιστεί η μπάλα αν γίνεται. Τίποτα, παιδιά, τίποτα. 0-0 θα λήξει το ημίχρονο. Νέκρα στο γήπεδο. Δεν ακούγεται τίποτα. Χάθηκε η μπάλα, αυτό ήτανε. Χάθηκε η μπάλα πραγματικά.